Κύριε Πρόεδρε, αγαπητοί συνάδελφοι, κύριε Υπουργέ, άκουσα με μεγάλη προσοχή σήμερα και υπογράμμισα ιδιαίτερα την επιχειρηματολογία του Κομμουνιστικού Κόμματος της Ελλάδας. Ο εκπρόσωπος του ΚΚΕ επεσήμανε ότι ο κύριος σκοπός αυτής της οικονομικής πολιτικής στην Ευρώπη δεν είναι να σωθούν οι κοινωνίες, αλλά να σωθεί το κεφάλαιο, οι επιχειρήσεις και οι τράπεζες. Δεν ξέρω γιατί δεν έχει ξυπνήσει ο κομμουνιστής μέσα μου, κύριε Υπουργέ, αλλά νομίζω ότι έχει βάση αυτό. Διαβάζοντας την εφημερίδα Real News την Κυριακή, στο ειδικό ένθετο το οικονομικό, μου είπαν και θέλω να το βεβαιώσετε και στο Κοινοβούλιο ότι ήδη το οικονομικό επιτελείο της κυβέρνησης γνωρίζει ότι 60 δισεκατομμύρια ευρώ έχουν φύγει στο εξωτερικό. Στη χρονολογία 10 με 12. Τα 25 λευκά από το φόβο και τα 35 μαύρα. Και ότι σχεδιάζεται εκεί ένα σχέδιο ανάταξης, ανάπτυξης της οικονομίας, να δώσετε κίνητρα, αυτοί που τα βγάλουν λευκά να τα ξαναφέρουν με κίνητρα και οι άλλοι να πληρώσουν ένα 20% για το απορριπαντικό πλησίματος και να τα φέρουν μέσα. Δηλαδή 60 δις, το έχουμε σκεφτεί το νούμερο, κύριε συνάδελφοι, της συμπολίτευσης. Σήμερα στην ίδια κατεύθυνση η εφημερίδα των συντακτών λέει πλούτος χωρίς έλεγχο. Offshore εταιρείες 6.500, ελέγχθηκαν 4. Υποθέσεις μεγάλου πλούτου που έλεγχο 720, ελέγχθηκαν 59. Και εμβάσματα εξωτερικού 24.710, ελέγχθηκαν 31. Πού είναι τα λεφτά, υπάρχουν γεμάτες τσέπες? Σαφώς και υπάρχουν γεμάτες τσέπες. Σαφώς. Κάποτε από αυτό το βήμα ο συνάδελφός μου ο κύριος Γιβανόπουλος, γυρίζοντας τον Υπουργό Οικονομικών, του λέει να πατήσουμε το κουμπί, να πάμε στην Τράπεζα της Ελλάδας, να πάρουμε τα στοιχεία που φαίνεται ότι τα έχετε, για να δούμε ποιες είναι οι γεμάτες τσέπες για να πληρώσουν αυτά τα οποία κλέψανε ή ένα μέρος, για να πάρει ανάσα η κοινωνία. Και τώρα έρχεστε και φέρετε ένα σχέδιο που, όπως είπε και ο εκπρόσωπος της Δημάρ, σχέδιο είναι, κύριε Κόνσολα, σχέδιο. Και τα σχέδια, κανένα σχέδιο δεν αντέχει στον πόλεμο, έλεγε ο Μόλτκε. Σχέδιο. Αν πάει καλά θα πληρώσουν λίγα οι τράπεζες. Αν πάει χάλια θα φέρετε άλλο σχέδιο και θα μας τρίξετε στο κεφάλι. Στον ελληνικό λαό μιλώ. Το σχέδιο λοιπόν τι λέει? Έχει βάλει ορισμένους στόχους, μακάρι να υλοποιηθούν, είπε ο εκπρόσωπος της Δημάρ, πλην όμως το μεγάλο στρατηγικό σχέδιο δεν ξέρω πώς δένει με αυτό. Πού πάει η Ευρώπη, πού πάει η χώρα? Τι έχει η οικονομική πολιτική στο κέντρο? Έχει την κοινωνία, τον άνθρωπο? Θα διατηρηθούν τα κοινωνικά κεκτημένα που θέλαμε εμείς της λαϊκής δεξιάς να τα έχουμε? Δηλαδή ποιο? Ένα σπίτι, τροφή, στέγη και κάποιοι το είπανε φως, νερό, τηλέφωνο. Υπάρχει? Και πέραν τούτου εξασφαλίζεται η ήρεμη κοινωνία που αν χαθεί ο κοινωνικός ιστός θα τιναχτεί και θα απολέσουμε και τη χώρα και το έθνος? Επιτρέψτε μου, κύριε, να πω για άλλη μια φορά ότι βαδίζετε χωρίς μπούσουλα. Μάλλον βαδίζετε σε μια κατεύθυνση στρεβλή ενός παροξυσμικού στρεβλού νεοκαπιταλισμού της σχολής του Σικάγο με σοκ και δέος, και δεν σας νοιάζει ούτε η χώρα, ούτε η πατρίδα, ούτε το έθνος. Πώς θα ανατάξουμε την ελληνική κοινωνία? Πώς θα την ανατάξουμε? Αφήνοντας τα 60 δις των κυρίων που κατακλέψανε τη χώρα και φτάνοντας τους ένστολους να παίρνουν 500 ευρώ? Τους καθηγητές? Και μάλιστα αν υπήρχε όνειρο και όραμα να πάρουμε 300 ευρώ, να πάρουμε 100 ευρώ για να σώσουμε τη χώρα, μην πάρουμε τίποτε, από τον πρόεδρο της Δημοκρατίας μέχρι τον τελευταίο. Αλλά βλέπετε εσείς να βαδίζουμε σε αυτό το δρόμο?
Ο κύριος Ανδρουλάκης, παλιός κοινοβουλευτικός, λέει καμία λύση δεν πρόκειται να γίνει και να έρθει αν δεν υπάρχει συνεννόηση της κοινωνίας και σε πολιτικό επίπεδο. Πώς θα τα επιβάλλουμε αυτά τα μέτρα? Μετά από λίγο, μετά τις ευρωεκλογές που λέτε, που δεν ξέρει που πάει η Ευρώπη, και θα έρθουμε, θα κερδιθεί το παιχνίδι των εντυπώσεων ή όχι, θα έρθουν και για 70 μέτρα τετραγωνικά σπίτι και 2,5 ευρώ που άκουγα το πρωί στο Real News, θα πληρώνει ο άλλος 950 ευρώ φόρο. Πώς την κρατήσουμε την κοινωνία έτσι? Αυτή είναι η αγωνία μου. Πώς θα την κρατήσουμε? Με τα σχέδια? Ποια σχέδια? Είναι σαν τους προπολογισμούς τα σχέδια. Σας είπα, κανένα δεν αντέχει. Έρχεται ο προπολογισμός, μια χαρά. Πάει να υλοποιηθεί, τίποτα. Και στη σχεδίαση, κύριε Υπουργέ και αγαπητοί συνάδελφοι, έχω να επισημάνω το εξής. Η χώρα για να σωθεί, η χώρα και η πατρίδα και το έθνος για να σωθεί, χρειάζεται νέο νομικό πλαίσιο. Το νέο νομικό πλαίσιο όχι μόνο από ορισμένα θετικά μέτρα σαν αυτά που εξήγηλε ο Πρωθυπουργός, ένα καινούριο θεσμικό πλαίσιο σε επίπεδο συντάγματος, κοινοβουλευτικού ελέγχου, δικαιοσύνης, το οποίο θα βάζει στο κέντρο τον άνθρωπο και θα επιλύσει τα προβλήματα της ελληνικής κοινωνίας. Πού είναι το πρόγραμμα οικονομικής ανασυγκρότησης? Πώς θα αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα της υπογεννητικότητας, έτσι? Την περιφερειακή ανάπτυξη? Πώς θα γίνουμε παραγωγική χώρα? Πώς θα πάμε στην πρωτογενή παραγωγή? Με τι? Με τις αμφιβολίες που ένας συνάδελφος του ΣΥΡΙΖΑ είπε ότι πιθανόν τα μνημόνια να μπουν μέσα στο Σύνταγμα? Ένα λεπτό, κύριε Πρόεδρε, και τελειώνω. Αγαπητοί συνάδελφοι, εγώ δεν πιστεύω ότι υπάρχει στρατηγική. Υπάρχει στρατηγική εξυπηρέτησης μιας μίνι οικονομικής ελίτ τόσο στην Ευρώπη όσο και στην Ελλάδα. Εάν αυτό το πράγμα δεν γυρίσει από την άλλη μεριά, θα βρεθούμε, όπως έχω τονίσει επανειλημμένα από αυτό το έργο, προεκπλήξεων. Πάρτε τα λεφτά, κύριε Υπουργέ, όπως σας είπα, από τις γεμάτες τσέπες. Εξασφαλίστε ένα μίνιμουμ κοινωνικό κράτος και στη συνέχεια να μπούμε στη φάση μελέτης του πώς θα φτιάξουμε την οικονομία ως εργαλείο, όχι ως αυτό σκοπό. Έχουμε ξεφύγει τελείως. Το οικονομικό εργαλείο και η οικονομία δεν είναι αυτός σκοπός. Η κοινωνία είναι αυτός σκοπός. Το κράτος είναι αυτός σκοπός. Η πατρίδα είναι αυτός σκοπός. Το έθνος είναι αυτός σκοπός. Υπάρχουν και αυτή η χώρα εδώ έμεινε και έζησε γιατί κάποιοι δεν λογαρίασαν το χρήμα. Δώσαν το αίμα τους. Τώρα εμείς κεντρικά έχουμε εστιάσει μόνο στα λεφτά, σε κάποιους επιχειρηματίες, σε κάποιες επιχειρήσεις, και όλοι οι νόμοι εδώ έρχονται και υλοποιούνται προς όφελός τους. Αυτό πρέπει να λήξει. Εάν δεν λήξει, η χώρα θα χαθεί. Δεν κινδυνολογώ, λέω την αλήθεια. Εάν θέλετε, ας μ' ακούστε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.